Γεια σας παιδιά, είμαστε εδώ στο Plugging και θα προσπαθήσουμε σήμερα να καταστρέψουμε όλο τον κόσμο. Αυτός είναι ο σκοπός του παιχνιδιού, να σκοτώσετε όλους τους ανθρώπους. Λοιπόν, θα πάμε να ξεκινήσουμε από την Αγγλία. Ωραία. Και τώρα συλλέγουμε DNA. Το DNA μας βοηθάει στο να κάνουμε καλύτερη την αρρώστια μας και να τη μεταδώσουμε πιο εύκολα. Οπότε απλά θα χρειαστεί να περιμένουμε. Ωραία, μετά από 2 χρόνια θα μπορέσουμε επιτέλους να κάνουμε την αρρώστια μας καλύτερη, τη μετάδοσή της. Οπότε θα βάλουμε την αρρώστια στα πουλιά και στα πτηνά γενικά. Γιατί θα τη μεταδώσουν πιο εύκολα. Μεταδοθείτε! Και μόλις κόλλησε και η Γαλλία. Χωρίς λόγο. Απλά κόλλησε. Greece may exit the Eurozone. Αυτά ανήκουν στο παρελθόν. Έτσι νομίζετε εσείς? Κι εγώ έτσι νομίζω. Ένα αεροπλάνο φεύγει και πάει στην Αυστραλία να τους κολλήσει σόρα. Ωραία, τώρα έχουμε και την Αυστραλία. Και βλέπετε αυτή την κόκκινη γραμμή εδώ πέρα. Είναι που έχει μεταδοθεί. Και στην Κίνα λοιπόν. Και τώρα έχουμε αρκετό DNA να αναβαθμίσουμε κι άλλο την αρρώστια. Ένα εκατομμύριο άνθρωποι έχουν μολυνθεί. Και μολύνονται κι άλλες χώρες. Πόσες χώρες μολύνονται? Μία, δεν προλαβαίνω. Και βλέπετε κάτω δεξιά λέει cure. Η θεραπεία δηλαδή. Δεν έχουν αρχίσει καν οι επιστήμονες να ψάχνουν θεραπεία. Έχουν μολυνθεί 10 εκατομμύρια άνθρωποι σε όλο τον κόσμο. Στα τέτοια τους. Δεν νοιάζονται. Μόνο για την Ελλάδα και για την Ευρωζώνη νοιάζονται. Πουτανάκια. 40 DNA. Ωραία. Και γενικά σε αυτό το παιχνίδι δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα το τρομερό, απλά πρέπει να περιμένετε και να καλυτερεύετε την αρρώστια σας χρησιμοποιώντας DNA. Και επιτέλους άρχισαν αυτοί οι βαρεμένοι άνθρωποι να ψάχνουν θεραπεία. Αλλά θα αργήσουν τη βρουν, θα έχουν πεθάνει ήδη. Γιατί όπως βλέπετε πολλές χώρες. Oh God. Okay. Θα ψοφήσουν όλοι. Ναι, γενικά τώρα προσπαθώ να εστιάζω περισσότερο στην μετάδοση της αρρώστιας και όχι και όχι στην αποτελεσματικότητά της. Γιατί πρέπει πρώτα να την εξαπλώσουμε και μετά να την κάνουμε θανατηφόρα και τα λοιπά, ξέρετε. Θα δείτε. Πολλές κοκκινίλες μαζεύτηκαν. Οι καημένοι Κινέζοι. Ωραία. Τώρα δεν γλιτώνει κανένας. Κοιτάξτε η Ασία πως έχει γίνει. Ω Θεέ μου. Τι έκανα. Συγγνώμη, δεν ήθελα. Πλάκα κάνω, ήθελα. Θα πεθάνετε όλοι. Πιο γρήγορα. 1% θεραπεία, μάλιστα. Να είστε σίγουροι, γατάκια. Ωραία, πιστεύω είναι η ώρα να αρχίσουμε να κάνουμε θανατηφόρα την αρρώστια, ώστε να πεθαίνουν. Σοφίστε τώρα.
Ωραία, ο πρώτος πέθανε στο Μεξικό. Ας ακολουθήσουν κι άλλοι, παρακαλώ. Ευχαριστώ. Θαυμάστε τι έκανε η αρρώστια μου. Θαυμάστε. Μόνο ο Καναδάς έχει μείνει. Τι είναι αυτό? Αγκόλα Μπουτσβά. Οκ. Ο Καναδάς πάει κι αυτός. Έτσι. Αυτά παθαίνετε όταν τα βάζετε με την Ελλάδα και προσπαθείτε να τη βγάλετε από την Ευρωζώνη. Έτσι. Σοφίστε κι άλλο. Ποιος έχει μείνει? 3 δισεκατομμύρια έχουν πεθάνει ήδη. Και η θεραπεία είναι στο 25%. Μάλιστα. Άχρηστοι επιστήμονες. Άχρηστοι. 5 δισεκατομμύρια θάνατοι και δεν κάνουν τίποτα. Δεν έχουν το Θεό τους. Έτσι. Ας χτυπήσουμε και στους φτωχούς τώρα. Πιο γρήγορα. Έχει περάσει μόνο ένας χρόνος. Και όλος ο πληθυσμός της γης έχει πεθάνει περίπου. Σύντομα θα πεθάνει. Εσείς εδώ, οι δύο, σοφίστε. Πάει η Πουτσβάνα. Πάω στοίχημα ότι έτσι λέγεται. Πουτσβάνα. Και με αυτόν τον τρόπο απλά σκοτώνετε όλους όσους υπάρχουν στη γη. Και επιβιώνω μόνο εγώ. Όλοι εσείς πεθάνατε. Απλό. Γεια.